Στο αμφιθέατρο της Σχολής Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών στην Πανεπιστημίου Πολυάρτας πραγματοποιήθηκε η δεύτερη ημερίδα ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης φοιτητών στα πλαίσια του προγράμματος Αλιάμβρα. Με μεγάλη επιτυχία πραγματοποιήθηκε το πρωί της Πέμπτης η δεύτερη ημερίδα ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης των φοιτητών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και πιο συγκεκριμένα του Τμήματος Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών με θέμα «Ανακαλύπτοντας τον ναυρακικό κόλπο, ένας οδηγός για μαθητές σχετικά με τη βιοποικιλότητα και τη γαστρονομία». Λοιπόν, σήμερα φιλοξενούμε στο τμήμα μας, το Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, μια εκδήλωση που έχει σχέση με το φυσικό περιβάλλον, την αλία και το ναυρακικό. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω μόνο για εμάς και τι να πω, ότι είναι φανερό πια ότι σε οποιαδήποτε εκδήλωση, σε οποιοδήποτε γεγονός, η πληροφορική είναι μέσα. Άρα εμείς σε αυτό το πλαίσιο σχεδιάσαμε ένα digital marketing, δηλαδή μια ψηφιακή ικανότητα και μια πλατφόρμα πώλησης, αλλά ακόμα περισσότερο συστήματα όπως recommendation, που είναι συγκεκριμένα συστήματα της πληροφορικής, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν τόσο τις επιχειρήσεις όσο και το καταναλωτή, ως προς το τι τρόφιμα και τι είδους επεξεργασμένα φαγητά θα χρειαστεί. Οπότε, προσπαθούμε πάντα εμείς σαν τμήμα να παντρέψουμε την πληροφορική και τις τηλεπικοινωνίες με τις ανάγκες του τόπου μας. Στην Άρτα, σήμερα έχουμε μια παρουσίαση στα πλαίσια ενός έργου που θα σας πούμε σε λίγο, που θα σας δείξουμε λίγο και την ιδιαιτερότητα που έχει ο βρωγικός κόλπος, την ιδιομορφία που έχουν όλοι αυτοί οι κόλποι, όπως είναι αυτός ο βραγικός, να είναι πολύ παραγωγικοί, να είναι πολύ χρήστες της γης, που ενδιαφέρονται να αξιοποιήσουν τους πόρους του οικοσυστήματος, και αυτό συμβαίνει σήμερα. Η κοινωνία μας εδώ γύρω από την Άρτα μέχρι την Πρέβεζα και όλα τα άλλα μέρη της στην Ήπειρο, που αξιοποιούν και τις υποδομές του τουρισμού και τους δρόμους και την πρόσβαση, αλλά και την ελευτική παραγωγή, έχουν να κερδίσουν από το συντονισμό αυτό που προσπαθούμε να φέρουμε, ώστε να έχουμε το μέγιστο και βέλτιστο αποτέλεσμα και στην παραγωγή την αλληλευτική και στο περιβάλλον και στην αξιοποίηση της οικονομικής δυνατότητας για ανάπτυξη του τόπου. Που συμμετέχουμε στο έργο Αλιάμβρα για την ιχνηλάτηση των διατροφικών συνηθιών στον ναυρακικό κόλπο και για τη διασύνδεσή του με τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης και ψηφιακής ιχνηλάτησης. Είναι ένα από τα πολλά έργα που υλοποιεί το εργαστήριό μας τα τελευταία χρόνια, με σκοπό να διασυνδέσει την τεχνητή νοημοσύνη και την πληροφορική με τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας της Άρτας, που τόσο πολύ μας ενισχύει τα τελευταία χρόνια σαν τμήμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Επιμελητήριο και το Πανεπιστήμιο που μας έχει καλέσει σήμερα να κάνουμε και να παρουσιάσουμε το έργο μας. Εμείς κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια ώστε να μπορέσουμε να συνδυάσουμε φυσικό περιβάλλον και επιχειρηματικότητα ως ιδιώτες και να προβάλλουμε σε όλη την Ελλάδα αλλά και σε όλο τον κόσμο τα φανταστικά αλλιεύματα αμβρακικού, τα οποία είναι φανταστικής ποιότητας και εκπληκτικής γεύσης. Θα κάνουμε μια παρουσίαση γενικότερα πώς δραστηριοποιούμαστε και την αξία και στο οικονομικό κομμάτι που θα έχει για την περιοχή, και σαν την ιδιότητα σαν οικονομολόγος που έχω εγώ, να δούμε λίγο πώς μπορούμε να συνδυάσουμε περιβάλλον, οικονομία και αλλιευτική ή γεωργική παραγωγή. Μετά τις παρουσιάσεις των ομιλητών ακολούθησε η γευσηγνωσία των αλλιευμάτων του αμβρακικού. Και θα έχουμε μία μικρή παρουσίαση κάποιων πραγμάτων, σε επίπεδο και μετά μια γευσηγνωσία. Γιατί το κάνουμε αυτό τώρα, πολύ γεωπολιτικό δεν έχουμε, δηλαδή γιατί είναι εδώ, έχουμε παραμυθέατρο, έχουμε βεβαίως φοιτητές, αυτά τα έχουμε και τα δύο. Αλλά κάτι άλλο, ότι η πληροφορική σήμερα συνεργάζεται και είναι αναγκαία σε όλους τους τομείς. Με τον Α, το Β ή το Γ πρόγραμμα. Σήμερα η παραγωγή προχωρά πια, ειδικά εσείς νέοι, εκφράζεται μόνο το ψηφιακό κόσμο. Δεν πιστεύω ότι πάλι πρέπει τόσο πολύ συνεργασία, ότι θα πρέπει να συμμετέχουν και παραγγελία. Άρα η μένει σε οποιαδήποτε παραγωγή μένει γενικά